wake up in the morning with an aching head. I couldn't remember anything I'd said. You know I love you. You know it's true. I'm gonna leave this place tomorrow. I'm gonna leave this town behind. So many times you tried to play a dead end game. Since I met you, baby, I'm happy as a man could be. 1, 2, 3, 4. Bad For You Baby του 2008 ως άλμπουμ δεν έβγαλε ο Γκάρι στην πρώτη του blues περίοδο, του έδωσε και κατάλαβε από το 2000 και μετά. Πέμπτο και τελευταίο άλμπουμ στη σειρά για τα Zeros, για τα πολύ παραγωγικά Zeros του, αλλά και τελευταίο όσο ήταν εν ζωή. Μπροστά στα classics που έδωσε στη δεκαετία του 90, το Bad For You Baby ακούγεται υπερβολικά generic, βαρετό και χωρίς τίποτα απολύτως για να το θυμάσαι. Το A Different Beat του 1999 είναι όντως ένα διαφορετικό beat σε σχέση με ό,τι είχαμε ακούσει και ό,τι ξέραμε ως τότε για Gary Moore και σίγουρα ήταν το πιο τολμηρό του εγχείρημα, στο οποίο συνδυάζει ή τουλάχιστον προσπαθεί να συνδυάσει τα blues με τους τότε χορευτικούς ρυθμούς. Δεν είναι κακό άλμπουμ, ακούγεται και μάλιστα αρκετά ευχάριστα, ειδικά αν το προορίζεις για μια πολύ ζωντανή μουσική υπόκρουση. Ο Γκάρι όποτε αποφασίζει να επέμβει με την κιθάρα του ομορφαίνει πολύ αυτό το ηλεκτρονικό beat και βέβαια ήταν ένα πείραμα το οποίο ευτυχώς δεν πέτυχε, ήταν καταδικασμένο να αποτύχει γιατί δεν θα μπορούσα να φανταστώ τον Gary Moore να συνεχίζει σε αυτό το στυλ που έτσι κι αλλιώς είναι και κάτι που δεν του πολύ ταιριάζει. Το δεκάλεπτο Surrender και το Lost in Your Love είναι αυτά που μου αρέσουν πιο πολύ εδώ, ενώ αρκετή πλάκα έχει και η διασκευή στο Fire του Jimi Hendrix. Old New Ballads Blues του 2006, παλιές καινούργιες blues μπαλάντες, ένα τέλειο κομμάτι σου όπως είναι το Midnight Blues, δεν θέλω να το ακούσω παιγμένο διαφορετικά, όπως και επίσης μια εξαιρετική διασκευή που είχες κάνει και πιο παλιά, το All Your Love, επίσης δεν θα ήθελα να ξανακούσω διαφορετικά παιγμένη. Πολύ γλυκά και συναισθηματικά τα Gonna Rain Today, το Flesh and Blood, το No Reason to Cry, αξιοπρεπέστατο το ορχιστρικό Cut It Out, οι διασκευές στα Done Somebody Wrong του Elmore James και το You Know My Love του Willie Dixon είναι πραγματικά πολύ συμπαθητικές. Επίσης όχι κακό άλμπουμ αν το δεις ξεκομμένο από το υπόλοιπο έργο του Γκάρι, αλλά από τα λιγότερο σημαντικά του. Blues for Greenie του 1995, τελευταίο άλμπουμ της πρώτης και πιο σημαντικής blues περίοδου του Gary Moore, αφιερωμένο σε έναν από τους δύο πιο σημαντικούς παιδικούς του ήρωες και μία από τις μεγαλύτερες επιρροές του, τον τεράστιο Peter Green. Και μάλιστα ο Gary Moore ηχογράφησε το άλμπουμ με την ίδια Gibson Les Paul, την Les Paul Standard, την οποία ο Peter Green αρχικά του την είχε δανείσει και εν συνεχεία όταν αποχώρησε από τους Fleetwood Mac του την πούλησε. Στο Blues for Greenie λοιπόν ο Gary Moore έχει αγκαλιάσει τραγούδια που έχει γράψει ο Peter Green, ο Greenie όπως τον αναφέρει και χαϊδευτικά. Δύο από αυτά υπάρχουν στο ένα και μοναδικό άλμπουμ που έκανε ο Peter Green με τους John Mayall and the Blues Breakers, το A Hard Road, και τα υπόλοιπα τραγούδια που υπάρχουν εδώ είναι από την εποχή του Peter Green με τους Fleetwood Mac. Κάπου εκεί προς τα τέλη της δεκαετίας του 60. Εξαιρετικό άλμπουμ, όλες οι διασκευές που έχει κάνει εδώ ο Γκάρι είναι αξιοπρεπέστατες και μάλιστα αρκετές από αυτές εμπεριέχουν και μπόλικο συναίσθημα. Όμως επειδή είναι ένα άλμπουμ με covers σχετικά χαμηλά στη λίστα. Back to the Blues του 2001. Αν με ρώταγες να σου πω τη γνώμη μου για αυτό το άλμπουμ όταν είχε πρωτοκυκλοφορήσει, θα σου έλεγα όχι κακό άλμπουμ αν το έβλεπες ξεκομμένο από το υπόλοιπο έργο του Γκάρι, αλλά τότε κάπου είχα βαρεθεί αυτά τα spirituals των bluesmen, αυτά τα Sunday I go to church, get down on my knees and pray, Lord have mercy, Lord have mercy on me. Τις απαραίτητες διασκευές μόνο και μόνο για να γεμίζει ο δίσκος, ειδικά αυτό το Looking Back είναι απίστευτα κακόγουστο, ενώ το The Prophet είναι ό,τι πιο τετριμένο είχε γράψει ο Gary Moore σε instrumental, και ότι το άλμπουμ στο μεγαλύτερο μέρος του ήταν
κάτι σαν μια ξαναζεσταμένη σούπα, μιας και ο Γκάρι είχε κάνει ένα διάλειμμα από τα blues με τα Dark Days in Paradise και Different Beat, και ότι μέχρι και το οπισθόφυλλο του άλμπουμ παραπέμπει σε κάποιο από τα classics του. Φυσικά, αν με ρωτάς για το τώρα, έχω να σου απαντήσω ότι έχει αλλάξει προς το καλύτερο η γνώμη μου συνολικά για αυτό το άλμπουμ. Ειδικότερα μου αρέσει πολύ περισσότερο πλέον η διασκευή του Stormy Monday Blues. Για το Prophet έχει αλλάξει λίγο προς το καλύτερο, και εξάλλου ποιος άλλος καλλιτέχνης θα είχε το θάρρος ή το θράσος να ομολογήσει I've had enough of the blues, but the blues haven't had enough of me. Το Dark Days in Paradise του 1997 είναι ένας δίσκος στον οποίο ο Γκάρι αποφάσισε να κάνει μια στροφή στο μέχρι τότε δρόμο που είχε πάρει με τα blues. Είναι πολύ πιο ηλεκτρονικό και πειραματικό, πολύ πιο ambient και soulful, ένας αναγεννημένος και αρκετά πιο μοντέρνος Gary Moore, αλλά το ίδιο ενδοσκοπικός και σκοτεινός. Η κιθάρα του εδώ δεν παίζει και τόσο πρωταγωνιστικό ρόλο, αλλά όποτε αποφασίζει να την πιάσει στα χέρια του, ζωγραφίζει πάρα πολύ όμορφα πράγματα. Από τα άλμπουμς του Γκάρι που δεν είναι και πολύ ψηλά στην υπόλοιψη των οπαδών του, αλλά όποιος θα ήθελε να ακούσει κάτι διαφορετικό σε σχέση με ό,τι είχε ακούσει μέχρι τώρα για Γκάρι, ίσως θα έπρεπε να δώσει και μια ευκαιρία σε αυτή του την πλευρά. Τα I Have Found My Love in You, το Like Angel και το Always There For You είναι τρία καταπληκτικά κομμάτια ενός άλμπουμ που εγώ προσωπικά το βρίσκω πάρα πολύ συμπαθητικό, και στο κάτω-κάτω προτιμάω λίγο περισσότερο αυτή την πλευρά του Γκάρι από τον οριμαγδό των άλμπουμς που έδωσε μέσα στα Zeros και που ήταν με αυτά που ξαναγύρισε στα blues. Το 2007, κολλητά μετά το Old New Ballads Blues, έρχεται τούτο εδώ, το Close As You Get. 5 μόνο τραγούδια έχει γράψει εδώ ο Gary Moore, τα 6 είναι διασκευές. Ο Gary Moore εδώ διασκευάζει εκτός των άλλων και Sonny Boy Williamson, Chuck Berry και John Mayall. Απίστευτα ποιοτικό και επαγγελματικό άλμπουμ με εξαιρετική παραγωγή. Στο σύνολό του όμως είναι χιλιοπεγμένα πράγματα με ακριβώς τον ίδιο τρόπο. Το Power of the Blues του 2004 είναι αρκετά καλύτερο από το προηγούμενο άλμπουμ του, το Back to the Blues, με το οποίο ο Γκάρι ξαναέκανε τη στροφή του στα blues κάπου εκεί στις αρχές των Zeros. Έχει πολύ πιο δυνατές συνθέσεις, είναι πολύ πιο ηλεκτρικό και πιο σκληρό, ειδικά τα Power of the Blues, There's a Hole, Can't Find My Baby είναι φοβερά κομμάτια. Έχει και 3 εξαιρετικές διασκευές, με πρώτη και καλύτερη το Memory Pain του Percy Mayfield, αλλά και το I Can't Quit You Baby που είχαν διασκευάσει και οι Led Zeppelin στον πρώτο τους δίσκο. BBM Around the Next Dream του 1994. Λοιπόν, ζαβολιά νούμερο 1. Δικό μου, δεν είναι το show, ό,τι θέλω κάνω. BBM σημαίνει Jack Bruce, Ginger Baker και Gary Moore, κάτι δηλαδή σαν super power blues rock, hard rock trio, κάτι σαν την μετενσάρκωση των Cream, αλλά στη θέση του Eric Clapton είναι ο Gary Moore. Ένα short-lived project που κατά τα λεγόμενα των συμμετεχόντων δεν θα μπορούσε να αντέξει και περισσότερο, γιατί τόσο ο Jack Bruce αλλά και ο Gary Moore βέβαια είχαν συνηθίσει να είναι frontmen στα δικά τους σχήματα, οπότε και κανείς δεν μπορούσε να ρίξει το ego του για να είναι κάτι σαν σκιά του άλλου. Το Around the Next Dream δεν είναι και κανένα αριστούργημα, είναι όμως αξιοπρεπέστατο, χορταστικότατο, έχει απίστευτη ποιότητα, απίστευτο class και feeling. Εξάλλου όλα αυτά τα εξασφαλίζουν το μουσικό ανάστημα των συμμετεχόντων. Δυστυχώς δεν συνεχίστηκε περαιτέρω αυτό το project, δυστυχώς κανείς από τους τρεις τους δεν ζει πια. After Hours του 1992, ένας εξαιρετικός δίσκος με φοβερές ενορχιστρώσεις, με πολύ διασκεδαστικός ως προς τα up-tempos κομμάτια του, τα Cold Day in Hell, Don't You Lie to Me, Only Fool in Town,
Since I Met You Baby, ντουέτο με τον B.B. King και το The Blues Is All Right, ντουέτο με τον Albert Collins, αλλά και με πολύ συναίσθημα σε μία από τις πιο εύθραυστες μπαλάντες που έγραψε ποτέ ο Γκάρι στο Nothing's the Same Without You, αλλά και ως προς τα classic blues κομμάτια που έχει μέσα στα Separate Ways, Jumping at Shadows, Story of the Blues. How could I know I'm not the only one? I'm gonna rap the Του 2002, Ζαβολιά νούμερο 2, είπαμε δικό μου είναι το show, ό,τι θέλω κάνω. Scars είναι άλλη μια one-off σύμπραξη του Gary Moore με τον μπασίστα τον Skunk Anansi, τον Case Lewis και με τον drummer τον Primal Scream, τον Darin Mooney. Πολύ εκλεπτισμένο, heavy, εναλλακτικό, ιδιαίτερο, σύγχρονο, εγκεφαλικό, ηλεκτρικό, πολύ θυμωμένο blues rock. Φοβερό άλμπουμ και από τις ελάχιστες περιπτώσεις που όλα τα τραγούδια στο άλμπουμ τα έχει γράψει ο Gary Moore, καμία διασκευή δηλαδή δεν υπάρχει εδώ μέσα, και να σκεφτείς ότι αυτό το άλμπουμ προέκυψε χρονικά ανάμεσα στο Back to the Blues και στο Power of the Blues. Το I wasn't born in Chicago but I can play the blues είναι από τα πιο ιδιαίτερα heavy blues κομμάτια που έγραψε ποτέ ο Gary. Επίσης συγκλονιστικό και στο ίδιο στυλ το 12λεπτο Ball and Chain, φοβερή blues μπαλάντα Just Can't Let You Go, φοβερή μπλουζοροκενρολιά My Baby She's Good To Me. Όλο το άλμπουμ όμως είναι εξαιρετικό, είναι πάρα πολύ δυνατό και επιστρέφω σε αυτό αρκετά συχνά. Λοιπόν, αμέσως μετά το σχετικά μέτριο After the War, ο φίλος μας την είδε αλλιώς και το γύρισε στα blues. Still Got the Blues του 1990. Ήδη 3 από τα τραγούδια του άλμπουμ έχουν τη λέξη blues στον τίτλο τους. Πρώτον το ομώνυμο, το Still Got the Blues, που κατά την άποψή μου είναι το καλύτερο τραγούδι που έγραψε ποτέ ο φίλος μας ο Γκάρι. Ένα υπερβολικά μελωδικό, συναισθηματικό, σκοτεινό hard rock, blues rock κομψοτέχνημα με το πιο όριμο σόλο του στην κιθάρα. Δεύτερον το Midnight Blues, το δεύτερο καλύτερο του τραγούδι, που κάθε φορά που η ώρα δείχνει μεσάνυχτα πραγματικά είναι το πρώτο τραγούδι που μου έρχεται στο μυαλό για να βάλω να ακούσω. Και τρίτον το εξαιρετικά ρυθμικό King of the Blues, που κατά πάσα πιθανότητα ο Γκάρι το έγραψε για τον βασιλιά των blues, τον B.B. King. Από εκεί και μετά έχουμε το As the Years Go Passing By, άλλη μια φανταστική blues rock μπαλάντα, έστω και αν δεν έχει τη λέξη blues στο τίτλο του. Τα εξαιρετικά up-tempos Moving On, Walking By Myself, Oh Pretty Woman, Too Tired, Texas Strat που θυμίζει πολύ έντονα ZZ Top. Overall θεωρώ ότι το Still Got the Blues είναι το αριστούργημα του Gary Moore, δεν βρίσκω ούτε μία αδύναμη στιγμή σε αυτό. Οι ενορχιστρώσεις όλες είναι εκπληκτικές, συμμετέχουν εκλεκτικοί καλεσμένοι της blues όπως η Albert King και Albert Collins, αλλά και της rock μουσικής όπως ο George Harrison και ο Don Airey. Το CD Still Got the Blues, ακόμα πιο χορταστικό με 3 bonus tracks, διασκευές, στα That Kind of Woman του George Harrison, το All Your Love του Otis Rush και το Stop Messing Around του Peter Green, όλες εξαιρετικά δοσμένες από τον Gary και την εκλεκτή του παρέα.